καιρό ήταν δύο παιδάκια που ήταν πολύ καλοί φίλοι, το Α και το Ι. Όμως κάθε φορά που παίζανε ποδόσφαιρο το ξεχνούσανε και τσακωνόντουσαν. Ένα λοιπόν από τα παιχνιδιάρικα τους απογεύματα κατέληξαν πάλι στα ίδια. Οι δύο φίλοι άρχισαν να λογομαχούν και να κατηγορούν ο ένας τον άλλον επειδή έχασαν στο παιχνίδι. Στο πάρκο που παίζανε ήταν πάντα ο Έψιλον, ένας παππούλης που μίλαγε λίγο, αλλά όλοι το σεβόντουσαν και τον θεωρούσαν σοφό. Έτσι, εκείνη την ημέρα πλησιάζει στον Α και στον Ι και τους λέει: «Παιδιά μου, σας βλέπω κάθε μέρα να τσακώνεστε. Η μοναξιά δεν είναι αρετή. Η πραγματική φιλία όμως είναι. Δεν αξίζει λοιπόν για μια μπάλα να μην μιλιέστε. Είναι πιο σημαντικός ο ένας στη ζωή του άλλου από τους τσακωμούς». Τα παιδιά κάτσαν λίγο σκεπτικά, κατάλαβαν πως είχε δίκιο ο παππούς Έψιλον, κοιτάχτηκαν και αγκαλιάστηκαν. Τα βλέπει ο γέρο Έψιλον κάτι να ψιθυρίζουν ο ένας το αυτί του άλλου και έπειτα να τρέχουν προς το μέρος του. Τον περικυκλώνουν και αρχίζουν να χορεύουν γύρω του τραγουδώντας. Είμαστε φίλοι καλοί, ο Α και ο Ι, ο Α και ο Ι. Μαζί δεν κάνουμε και χώρια δεν μπορούμε, μα ο παππούς ο Έψιλον μας είπε να τα βρούμε. Κι αφού λοιπόν τον εκτιμάμε, αν μας δει στο δρόμο αγκαλιά, προς τιμήν του μόνο στο γυρνάμε. Από εκείνη την ημέρα, οι δύο φίλοι, όταν βγαίνουν βόλτα μαζί, στην φωνούλα Έψιλον ακούνε. Γι' αυτό κι εσύ, αν τους πετύχεις ποτέ αγκαλιά και θες να τους μιλήσεις, το όνομά τους πλέον το ξέρεις.